crazy. Everybody went on stage with me. I was there with them, I don't know, having fun. It was awesome. I really loved it. The last time I came, it was the same thing. I love your party people. Everything is beautiful here. I love Greece. I don't know, I fall in love with your country. I don't speak English very well, but in Romanian, I say the best. So, Ella, what is your next job? My next? Your next job. What is... I don't have a job. I'm actually a student. I study journalism, second year. And my actually job, my reason of being is music. It's everything about music. Yeah, so that's what I do. Only music. So, you have any impressions or anything to tell me about the moments here in Greece except the music? What else did you like here in Greece? Today, with a guilty person, I stayed on the beach and I am a toast. I am a toasted bread. Oh my God. But the sea, the trees, the plants you have here, it's, I just stay and stare. It's like St. Naya. What? I was in St. Naya the last February. Oh. The place there is magical. Greece as a country, as the climb and the sea and the weather, I'm obsessed with this country. I don't know. And the people. And the people, party people, all over the place. They're all over. Thanks a lot, dear. Thank you. I wish you the best. Thank you very much, the same. For you too, Mr. Cameraman. Λοιπόν, ξαναγυρίσαμε εδώ πέρα, είδαμε την Έλα Ρόζε, έχω όμως εδώ πέρα μαζί μου την Ανθή. Συνεχίζουμε το γυναικείο θέμα για το μακιγιάζ. Είναι ένα για μένα. Λοιπόν, Ανθή μου, πάρε να σου φέρω ένα μικρόφωνο, πάρ' το από εκεί πέρα. Για να ακούγεσαι, γιατί αλλιώς δεν γίνεται, να ξέρεις, χωρίς μικρόφωνο δεν γίνεται. Συνεχίζουμε εμείς το βασικό μας θέμα εδώ πέρα, το γυναικείο αποκλειστικά, το μακιγιάζ. Πιστεύω ότι πάρα πολλές φίλες μας παρακολουθούν και θέλουν να μάθουν πάρα πολλά μυστικά. Θα τους δείξουμε, ναι, τα πρώτα βήματα. Τα πρώτα βήματα. Θέλω να μου πεις πώς θα ξεκινήσεις. Τώρα να σου κρατάω εγώ το μικρόφωνο για να μπορεί να κάνει η Ανθή τη δουλειά. Η Χαρούλα έχει βάλει ήδη την κρέμα της. Χαρούλα, έχεις βάλει ήδη το. Πώς την είπαμε? Μια ενδυνατική απλή. Θα αρχίσουμε με το make-up. Ωραία. Το make-up είναι το σημαντικότερο. Τώρα, ας πούμε, εσύ πώς ξέρεις τι χρώμα, τι της πάει? Η Χαρούλα, από ό,τι βλέπουμε, έχει μαυρίσει. Έχει πάρει ένα πάρα πολύ ωραίο. Χαρούλα, μαύρισες απίστευτα, ε! Κάθεσαι πολύ στον ήλιο? Ναι, πάρα πολύ. Βάζεις αντιλιακό? Βάζω, βέβαια. Σε όλο το σώμα, έτσι? Σε όλο, ναι, παντού. Γιατί ο ήλιος κάνει πολύ μεγάλο κακό. Ναι, βέβαια. Και αυτό είναι ένα γυναικείο θέμα, θα το κάνουμε μια άλλη φορά. Γιατί ο ήλιος πειράζει. Και καταστρέφει το δέρμα. Ναι. Προκαλεί προώρη γύρανση. Αλήθεια. Και πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ. Οπότε, κορίτσια, φίλες μου, βάλτε αντιλιακό. Βάλτε αντιλιακό. Μην πηγαίνετε στην παραλία χωρίς αντιλιακό. Είναι βασικό. Ναι. Αρχίζουμε λοιπόν με τη βάση. Ναι. Η βάση πρέπει να είναι στο χρώμα του δέρματος. Πρέπει οπωσδήποτε να χρησιμοποιούμε πινέλο. Ή περισσότερες δεν το κάνουν με το χέρι. Οι περισσότερες γυναίκες, ναι, στο σπίτι τους το κάνουν με το χέρι. Εγώ σαν επαγγελματίας πάντα χρησιμοποιώ πινέλο. Πινέλο ή ένα σφουγγαράκι λάτες. Είναι αλήθεια ότι με το χέρι χρησιμοποιούμε μεγαλύτερη ποσότητα? Ότι μας ξεφεύγει παραπάνω? Όχι, περισσότερη ποσότητα χρησιμοποιούμε με το πινέλο. Αλήθεια? Αρκεί να ξέρεις όμως να το χειρίζεσαι. Γιατί εγώ, παιδιά, έχω την εντύπωση ότι μόνο με το... όταν το χρησιμοποιείς με το χέρι. Όχι.
λιγότερη ποσότητα. Μάλιστα. Πέτρο, έλεγε και εσύ εδώ πέρα να μας πεις τα μυστικά σου. Έρχομαι. Τη γνώμη σου. Πέτρο, δεν πιστεύω να βάφεσαι. Λοιπόν, πλάκα κάνεις. Όχι βέβαια, ποτέ. Δώσε μου λίγο το μικρόφωνο από εδώ. Ναι. Έτσι, να κρατάω λίγο εγώ το μικρόφωνο. Να μας λες εδώ τι κάνεις. Πρώτα τώρα έβαλα τη βάση. Την απλώνουμε καλά σε όλο το πρόσωπο. Είδες, πρέπει να τα μαθαίνουν και οι άντρες. Κανονικά πρέπει να τα ξέρετε κι εσείς αυτά. Εγώ γιατί να τα ξέρω. Θα βάψω κάποια γυναίκα, λες. Πρέπει. Νομίζω ότι οι άντρες ξέρουν περισσότερα πράγματα από κάποιες γυναίκες και τα προσέχουν όλα. Εμείς προσεύχουμε αυτά που βλέπουμε, να ξέρεις. Πάντα και είμαστε κριτές. Αλλά τώρα θα δεις όμως. Είστε πολύ αυστηροί κριτές και αυτό ίσως είναι και το καλύτερο. Όμως τώρα θα δεις πώς είναι ώρα θα την πάρει την Ανθή για να μην γκρινιάζεις οι άντρες. Άντε, βάψου, τελείωνε. Πάμε να βγούμε. Τι κάνεις το σύνορα. Αυτό είναι μια καλή λύση να μάθουν τηλεθεάτριες. Ναι. Για τους συζύγους να μην αργούνε. Με απλά Είδατε. Πραγματάκια, έτσι. Η Χαρά είχε λίγο πιο άσπρο ήταν το πρόσωπό της από ότι το σώμα. Το κάναμε ομοιόμορφο. Ωραία. Για να μην υπάρχει αυτή η διαφορά. Η διαφορά. Ούτε με το λαιμό να έχει διαφορά. Το κονσίλερ. Απαραίτητο. Το κονσίλερ. Το κονσίλερ είναι για τους μαύρους κύκλους, σωστά. Ναι. Όλες οι γυναίκες πρέπει να χρησιμοποιούν κονσίλερ. Αυτό θα έλεγα, ότι η Χαρά δεν έχει μαύρους κύκλους, αλλά το κονσίλερ είναι πάρα πολύ καλό να το χρησιμοποιούμε, γιατί είναι ειδικό για την περιοχή των ματιών, σε σύγκριση με το make-up, και φωτίζει καλύτερα την περιοχή. Θέλουμε να δώσουμε λάμψη, εκτός το ότι να καλύψουμε μαύρους Μια κύκλους. Μια φωτεινότητα, αυτή τη φωτεινότητα. Ναι. Όχι, ξέρεις, επειδή είμαι και είπαμε λάτρης της φυσικής ομορφιάς, αυτά τα συστατικά όλα είναι φυσικά. Πάντα κοιτάμε να ψωνίζουμε προϊόντα που να είναι όσο το δυνατόν πιο φυσικά. Και υποαλλεργικά. Γιατί όλα. Είναι βασικό Κλείστε μου λίγο τα μάτια. Να μην έχουμε αλλεργίες στο πρόσωπο και δημιουργήσουμε πρόβλημα στο δέρμα μας. Ναι. Οπότε δηλαδή να αποφεύγουν οι γυναίκες να παίρνουν από διάφορους... Να κοιτάνε τα συστατικά. Γιατί ξέρω ότι υπάρχουν πολλά make-up και τέτοια που τα πουλάνε ελεύθερα, έτσι. Είναι... Δηλαδή είναι από μαγαζιά ελεγμένα και αυτά, αυτό λέω. Πιστεύω το μεγαλύτερο λάθος που μπορεί να κάνει κάποιος. Μπορεί να είναι γιατί... φθηνά βέβαια, ναι. Αλλά εντάξει. Γιατί δεν μπορείς να βάλεις το πρόσωπο. Όπως δεν τρώμε ό,τι να είναι, έτσι δεν πρέπει να βάζουμε και στο πρόσωπό μας ό,τι να είναι. Η μικρή διαφορά που έκανα είναι ότι βάλαμε κονσίλερ. Έρχεται και ο Νίκος εδώ πέρα. Ήρθα να κρίνω το αποτέλεσμα. Να κρίνεις το αποτέλεσμα. Ακόμα δεν τελειώσαμε. θα δούμε... Δείχνουμε εδώ πέρα τα βήματα. Και εσύ, Νίκος, ειδικός, θα μας πεις, θα έχεις μια μεγαλύτερη κριτική στο τι θα κάνεις. Πώς αισθάνεσαι. Και από τώρα Τέλεια. Θα να αρχίσουμε. Η Ανθή, εκτός από μακιγιάζ, ξέρετε, κάνει και special effect. Ναι. Ουσιαστικά, από Πες την βασικό. Ανθή, τα πρώτα με έβαψε κάποια πριν από 3 χρόνια, 4. Το 8, το 8. Με έσπαξε, με έραψε. Κυριολεκτικά. Τα πρώτα μαθήματα τα πήρα από την Ανθή. Το μακιγιάζ θεάτρου. Ναι. Κάνει και μακιγιάζ θεάτρου, βέβαια. Είναι οι άνθρωποι δηλαδή που δουλεύουν πίσω από τις κάμερες. Έτσι, και κάνουν όλο το έργο που πρέπει να βγει μπροστά από τις κάμερες. Εμείς σήμερα λοιπόν βγάζουμε όμως αυτούς τους ανθρώπους μπροστά από τις κάμερες. Έτσι πρέπει καμιά φορά. Ναι, ναι. Βέβαια. Βέβαια εδώ πέρα έχουμε έναν καμβά, νομίζω. Απίστευτο, γιατί θα μου θυμίσεις το όνομά σου, γιατί εγώ ξεχνάω. Χαρούλα, έχεις ένα υπέροχο πρόσωπο, χωρίς ακμή, χωρίς τίποτα. Οπότε και αυτό παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Άρα γιατί πολύ. Όταν έχεις ακμή, είναι ακόμα πιο δύσκολα. Εκεί πέρα πάλι, αν δεν πρέπει να χρησιμοποιήσεις άλλα προϊόντα. Ναι, πιο καλυπτικά. Η Χαρούλα δεν είχε κάτι να. Δεν... Είναι ψεγάδια στο το δέρμα ναι. της. Δεν χρειάστηκε κάτι, χρειάστηκε ένα πολύ ελαφρύ make-up. Μάλιστα. Χαρούλα είναι και 17,5 χρονών, μου είπε. Τόσο. Οπότε τι ψεγάδια να έχει στο δέρμα τη. Εντάξει, η ακμή δεν έχει να κάνει με. Είναι κυρίως νεανικής. Έπρεπε σε αυτή την ηλικία ναι. να έχει ακμή. Ναι. Παρ' όλα αυτά, η Ανθή πραγματικά είναι... έχει πολύ καλή ποιότητα δέρματος. Αυτό που βάζουμε τώρα. Είναι σκιά. Σκιά. Σκούρη σκιά. Για να μην μας πιάνει ο ήλιος. Κάνουμε τη γωνία στα μάτια. Οι περισσότερες γυναίκες δεν μπορούν να την κάνουν. Είναι κάτι λίγο πιο δύσκολο για αυτές. Αυτό που βλέπουμε που κάνουν... Ναι,
Αυτό που βλέπουμε ότι κάνουν, τραβάνε κάπου τις γωνίες στα μάτια, το κάνουν σαν κινέζικο στήλ, αυτό ήταν της μόδας, δεν ξέρω τι, το βλέπα πολύ συχνά. Άνοιξέ μου, μπορείς να τη δεις, ότι τώρα είναι διαφορετικό το μάτι σε σύγκριση με το άλλο. Ναι, το άλλο, έτσι. Θέλει να τραβηχτεί λίγο. Θέλει. Είναι πάντα μόδα, στη μόδα. Είναι πάντα στη μόδα. Της Κλεοπάτρας αυτό που λέμε. Ναι. Εγώ λέω ότι δεν είναι στη μόδα, απλά αυτές οι γωνίες όταν σηκώνονται, γενικά στο make-up το γυναικείο σηκώνουμε τις γωνίες για να ό,τι είναι πιο πάνω φαίνεται και πιο νεανικό. Αλήθεια. Τα γυρασμένα πρόσωπα βλέπετε ότι είναι, κατεβαίνουν πιο το κάτω. Το ας πούμε δίνει και βάθος στο μάτι. Δίνει και βάθος στο μάτι και δίνει το νεανικότητα. Μεγαλώνει για την ηλικία, πιστεύω, το βάψιμο σε μια γυναίκα. Όχι. Λάθος. Ένα βάψιμο μπορεί να μεγαλώσει μια γυναίκα και να την μικρύνει. Βέβαια, σε αυτή την περίπτωση. Μάλλον τη μεγαλώνει. Ή μάλλον την ομορφαίνει ακόμα παραπάνω. Ομορφαίνει απλώς. Την ομορφαίνει απλώς. Είναι μια ολόκληρη τεχνική, ξέρετε, να μεγαλώσουμε ένα πρόσωπο ή να μικρύνουμε ένα πρόσωπο. Ναι. Αυτά είναι στο κομμάτι του. Special effect. Στο θεατρικό περισσότερο, στο θεατρικό μακιγιάζ. Κάναμε τις γωνίες στο μάτι και απλώς αμέσως... Χαρούλα, είσαι εξαιρετική. Πραγματικά βλέπω εδώ τη διαφορά, αυτό το βάθος, το πόσο έδωσες έμφαση στα μάτια. Ναι. Και τώρα κοιτάς μόνο τα μάτια της Χαρούλας, δεν κοιτάς τίποτα άλλο. Χαρούλα, εσύ πώς αισθάνεσαι με όλα αυτά τα προϊόντα στο πρόσωπό σου? Εγώ πιστεύω πως η Χαρούλα περιμένει να δει το τελικό αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα. Αυτό περιμένω. Έτσι. Και αν σ' αρέσει να το υιοθετήσει κιόλας. Ναι. Φαντάζομαι βάφει τη Χαρούλα. Δεν βάφει η Χαρούλα? Βάφουμε. Ανθή, να ρωτήσω κάτι άλλο. Σημαντικό είναι, εκτός από το να βαφόμαστε, είναι και το να ξεβαφόμαστε. Το ντε μακιγιάζ. Δηλαδή, σημαντικότερο από όλα. Αυτό θα μας πεις γι' αυτό λίγα πράγματα. Δε μακιγιάζ. Αν χρησιμοποιούμε γενικά αδιάβροχο make-up, θα πρέπει πάντα και τα προϊόντα μας να αντιστοιχούν σε αδιάβροχα προϊόντα για να βγάζουμε το δε μακιγιάζ μας. Αλλά είναι βασικό να ξεβαφόμαστε κάθε βράδυ. Δηλαδή, αν είμαστε βαμμένες όλη την ημέρα, πρέπει μετά το γυρνάμε στο σπίτι. Αυτά είναι κάτι πανάκια που ξέρω, γιατί τα ξέρω την αδερφή μου. Καλύτερα είναι να χρησιμοποιούμε γαλάκτωμα ή σαπούνι ειδικό για δε μακιγιάζ. Εντάξει, το πανάκι είναι πολύ. Το υγρό μαντιλάκι είναι μια γρήγορη λύση. Που αν δεν έχουμε κάτι αντίστοιχο για από γαλάκτωμα, ναι, χρησιμοποιούμε αυτό. Δεν φεύγουν όλα. Η μάσχαρα δεν φεύγει με το μαντιλάκι. Μένουν υπολείμματα, οπότε μένουν πάντα. Το βράδυ, ας πούμε, ξυπνάς την ημέρα και λες, γιατί είμαι έτσι. Αυτό ακριβώς. Και πρέπει και το βράδυ, πρωτού κοιμηθούμε, οτιδήποτε ώρα έχουμε γυρίσει στο σπίτι, πρέπει να έχουμε το κουράγιο να ξεβαφτούμε. Και το πρωί πάλι να ξεβαφτούμε, γιατί το δέρμα το βράδυ λειτουργεί, βγάζει τους ρύπους. Αυτό που λέμε ότι αναπνέει το δέρμα. Αναπνέει το δέρμα. Έτσι. Εάν εγώ το έχω καλυμμένο με make-up και διάφορα προϊόντα, δεν αναπνέει. Άρα η λειτουργία που είναι να διώξει τους υπόλοιπους ρύπους, δεν τους διώχνει. Και έτσι έχουμε τη συσσόρευση. Ναι. Οι πόροι που γεμίζουν, μπορεί να αποκτήσουν ακμή χωρίς να υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Ναι. Και είναι απαραίτητο. Οπότε είναι το ίδιο και σημαντικότερο από ό,τι καταλαβαίνω, το να ξεβάφεσαι. Η περιποίηση του δέρματος προτού προβεί σε οποιαδήποτε άλλα προϊόντα. Αυτό που είπες και το πρωί, ας πούμε, παρόλο που μπορεί να μην είμαστε βαμμένες, αυτό που λες ότι είναι και αυτό πολύ σημαντικό, να ξεβαφόμαστε, να πλύνουμε το πρόσωπό μας με τα ειδικά προϊόντα. Ειδικά προϊόντα, ναι. Συνεχίζουμε λοιπόν το μακιγιάζ στη Χαρούλα. Μήπως να σε βάψουμε και σένα. Ναι. Αν τι λες. Να δω τη διαφορά. Τη διαφορά ο κόσμος. Προτείνω να το μεγαλώσουμε. Να το μεγαλώσουμε λίγο. Να τον κάνουμε, ας πούμε, 50. Ναι. Στα 50. Να κάνω ρητήρες. Ναι, με ρητήρες. Αυτό το θέλω όμως για να δω πώς θα είμαι όταν θα είμαι στα 50. Ακριβώς. Είχες ποτέ την ευκαιρία να δεις τον εαυτό σου? Όχι, πως όχι. Δεν θες να δεις πώς θα είσαι στα 50. Θα το κάνουμε, γιατί όχι. Θα το κάνουμε, βέβαια. Τι λες, να σε κάνουμε και εσένα στα 50. Να με κάνεις να φέρω με 50. Να σε κάνω να φέρνεις σε 50. Δεν θέλω. Δεν θέλω ακόμα, παιδιά, γιατί. Την Ελένη, εγώ να την κάνω να φέρνει ακόμα πιο μικρή από ό,τι είναι. Όχι, πόσο πιο μικρή την κάνουμε, παιδί. Αυτός ο 5 χρονών δεν γίνεται, έλεγα. Εγώ θα ήθελα πολύ να φτάσω πέρα. Λοιπόν, μήπως να κάνουμε, μοιάζει και με τον Ρίτσαρντ Γκιρ, τι λες? Μ' αρέσει. Πρέπει να ξυριστείς όμως. Δεν έχω ξεραφάκια μαζί μου. Τότε το ξεχνάμε το Ρίτσαρντ. Θα κάνουμε κάποιον άλλο με μουσική. Να συνεχίσουμε λίγο εδώ πέρα στο μακιγιάζ, εδώ πέρα που κάνει